Γεια σας! Σήμερα θα προσπαθήσω να σας πείσω ότι δεν υπάρχει κανένας τρόπος να πάρετε τεράστια δωρεάς δίνοντας κωδικό, email και όνομα. Έχω ψάξει πάρα πολύ και δεν έχω βρει κάτι ικανοποιητικό. Υπάρχουν 3 τρόποι να πάρετε τεράστια δωρεάς από το starter. Το starter άλλαξε και προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου. Ειδικά ότι το chat είναι εκεί πέρα. Δεν μου αρέσει καθόλου. Ακολουθήστε τις κινήσεις μου και δείτε. Μπορείτε να συμπληρωθείτε μέσω Facebook και θα πάρετε 5 $, παλιά, δεν θυμάμαι καλά. Έπαιρνες 5 $, την εβδομάδα. Τώρα πια 5 $, και τίποτα άλλο. Αν πρέπει να κατεβάσουμε ένα πρόγραμμα και έπαιζες 10 $. Εδώ. Μια φίλη σου που δεν έχει ακόμα starter και θέλει να γίνει και superstar, μπορείς να την καλέσεις και ταυτόχρονα θα πάρεις και 50 $. Δεν το έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω αν πετυχαίνει, αλλά καλό θα ήταν να προσπαθήσετε. Όσοι θέλετε και δεν έχετε φίλοι στο Starter, κάντε μου έτοιμα, τα δέχομαι όλα. Γράψτε επίσης σχόλια προς το βιβλίο επισκεπτόμενο και αυτά. Είναι ένα σύντομο βίντεο, πάρα πολύ σύντομο. Ελπίζω να σας βοήθησα. Φιλάκια πολλά. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο και πείτε μου ιδέες.